Κερδίσει όμως ο Αγιβή τώρα για τον Κμαλάτζε. Νταμάχου έξω από την περιοχή, επιχειρεί το σουτ, καλό γκολ! 2-2 στο παραθυράκι, κοιτάξτε, ασύλληπτο πραγματικά. Ίσως ένα από τα... Νταμάχου επιχειρεί το σουτ, δυνατό γκολ! 2 και με την ένωση. Ο Νταμάχου απέναντι από τον Πριτικάρ στο 74ο λεπτό εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 4-1 η Πάφος. Μεγαλώνει ακόμη περισσότερο. Ωραία κίνηση από τον Αγιβή. Νταμάου θα κάνει το σουτ. Αποκρούει ο Βάτερμαν εντυπωσιακά και σωτήρια στο 63. Το τελείωμα του αρχηγού της Πάφου και η τρομερή επέμβαση από τον Βάτερμαν. Νταμάχου. Από πολύ μακριά θα δοκιμάσει σουτ πάνω από την εστία του. Κοιτάξτε από πόσο μακριά ο Νταμάχου. Ένα... Μεγάλη ευκαιρία για την από την εστία του Νέγκρι. Για να βγαίνει περισσότερο μπροστά η Ομόνοια και να έχουμε περισσότερες φάσεις στο παιχνίδι. Να δούμε εδώ την προσπάθεια. Ο Ντεμέλο, ευκαιρία. 1-1, ισοφαρίζει η Πάφος. Αρκετά δραστήριος εδώ. Καταρχάς να δούμε για offside. Δεν υπάρχει το οτιδήποτε. Και να δούμε αν υπάρχει επιθετικό φάουλ. Από άλλη κάμερα παρακαλώ, όταν προκύψει replay θα πάρει στο... Ο Αργεντινός, τώρα για τον Αρτιματά, ο οποίος άνοιξε λίγο την μπάλα, κατάφερε πάντως να τη γυρίσει. Ζαχαρίου για τον Νταμάου. Είδε αυτό στον Γκριγκαλασβίλη, κάνει κίνηση αμέσως ο Αγιβή. Μωράης, ο Γκριγκαλασβίλη, Αγιβή. Μπάλα στον άξονα για τον Νταμάου. Περιμένει δεξιά ο Γκόμες που έχει ανέβει. Σε αυτόν πηγαίνει η μπάλα απέναντι στον Αλεξάνδρου, ο δεξιός μπακ της Πάφου. Κάνει την πρώτη προσποίηση, γυρίζει για τον Νταμάου που έχει λίγο χώρο, θα κάνει και το σούτ 1-1. Στο 39 με τον αρχηγό της η Πάφος φέρνει το παιχνίδι. Λάβει ο Ματούκου να βάλει την κόντρα. Νταμάχου τώρα. Στον Γκοντζάλες. Από εκεί στον Εντόγκ. Γιαγκουδάκης έκοψε ο Γκρίκετς. Ιωάννου, Νταμάχου. Έψαξε για τον Γκόμες, τον βρήκε. Και πάλι για τον Νταμάχου. Ψάχνει αυτός τώρα τον Γκελασβίλη. Ανεβαίνει για να τον πιέσει ο Χριστοφή. Γκελασβίλη. Χαμηλά για τον Νταμάχου στην περιοχή. Καλή ευκαιρία. Διώξε Γκρικαλάβα, επιμένει η Ομόνοια. Τώρα ο Νταμάχου για την Πάφο. Ο Κόγε. Ωραία, βρήκε τον Νταμάχου. Ο Αγιβή κάνει κίνηση, ο Νταμάχου πάει. Ο Λεάντρο. Ο Νταμάχου ψάχνει τον Γκελασβίλη. Να δούμε τον Οκόγε τώρα για τον Μάτσι. Ευκαιρία το πλασέ. Γκολ 1-0 για την... και στους Πελέ Βίκτορ προκειμένου να πάρουν μέτρα στο γήπεδο. Προηγουμένως τους φώναξε να ανεβάσουν την υπόλοιπη. Κάνοντας το πλασέ και στέλνοντας την μπάλα έξω. Ο Νταμάχου θα κερδίσει για τον Άλμπα και πάλι για τον Νταμάχου. Προσπαθεί να ξεφύγει με πολλές φυσικές δυνάμεις ο ανόρθωσης. Πελέ προσπαθεί να ξεφύγει, του πήρε μπάλα ο Νταμάχου, απομάκρυνε. Ιωάννου, Νταμάου για τον Αγιβή. Γκρίγκετς. Παλιά που πέρασε για τον Ζαχαρίου, ο οποίος δεν έκανε καλό κοντρόλ. Μεγάλη παλιά για τον Πιατκόφσκι. Γκριγκαλάβα, Νταμάου. Ένα περάσει από τον Ιωάννου, βοήθεια από τον Νταμάου. Μασί. Τεβινσέντη. Νταμάου. Γκριγκαλασβίλη γύρισε ωραία για τον Ζαχαρίου.
όσο πιο καλή, όσο πιο πιστική, με τόσο καλύτερη ψυχολογία θα πάει στη διακοπή η ομάδα για να δουλέψει υπό τον Κετσπάκη. Γιατί παρενευλήθη ο Μασί, ο οποίος σίγουρεψε την ταπασή του. Νταμάου μπροστά από τον Βάντερ για τον Γκριγκαλασβίλη. Δεν έχει στηρίγματα πιο μπροστά, θα περιμένει να... Τον Σεράν. Κάνε λάθος, κέρδισε ο Νταμάου. Τώρα για τον Μάτσι. Δεν έχει καταφέρει να κερδίσει άλλο παιχνίδι. Ο Νταμάχου τώρα κερδίζει για την Πάφο FC. Κάνει κίνηση ο Κόγε, κάνει κίνηση και ο Γκελασβίλη. Προτιμάει τον Γκόμες που έχει ανέβει. Από εκεί ψάχνει τον Φερνάντες ο Γκόμες. Νταμάχου, το παιχνίδι που μάκρυνε την μπάλα. Ο Νταμάχου που κέρδισε τον πρώτο σκόρερ της παφιακής ομάδος. Ο Νταμάχου έψαχνε τον Βαλιάνο. Κράτησαν με τον Φροξιλιά την μπάλα προσωρινά όμως οι φιλοξενούμενοι. Δημοσθένους σε αυτή τη φάση. Αγιβή θα κρατήσει μπάλα, θα περάσει στον Ιωάννου. Η σέντρα στην περιοχή είναι καλή για τον Μάτσι, δεν πρόλαβε να κάνει την Πάφου. Μέσα στα επόμενα 24 ώρα. Νταμάχου για τον Οκόγε. Νταμάχου ψάχνει και βρίσκει τον... Στα του Ινονούχου. Νταμάχου, Ντεμέλο και πάλι Νταμάχου. Σέντρα ψάχνοντας τον Κμαλάτζε. Ο Κόπριβετς βγήκε και καθάρισε την μπάλα. Άλμπα το σου, την μπάλα έξω. Ο Μπόνιφες θα χάσει, έρχεται ο Νταμάχου. Πάσα για τον Μουτίνιο, μπαίνει περιοχή ο Μουτίνιο. Ο Μάτσι τη μεγάλη ευκαιρία. Και στις 10 παρατέταρτο Κάρπι Μίλαν, μερικές από τις μεταδόσεις που... Να δούμε τον Γκελασβίλη στην περιοχή, γυρίζει για τον Μάτσι. Ο Νταμάχου την κάθετη πάσα, πέρασε Γκελασβίλη για το 1-1, μεγάλη ευκαιρία χαμένη για την Πάφος FC. Για το που να βάζει πίεση στο κεντρικό αμυντικό δίδυμο της Πάφος FC, όπως ο Μακρύτης σαφώς απογοητευμένο με αυτή την εξέλιξη. Ράνσπερκ, η κόντρα πάνω στον Νταμάχου, Αγιβή για τον Νταμάχου και πάλι. Και τώρα για τον Δημοσθένους, +2. Ενώ αύριο ΑΕΚ Άρης στις 4 και ΑΠΟΕΛ Δόξα μία ώρα αργότερα. Ο Κόγε, αυτός για τον Νταμάχου. Πάσα για τον Μάτσι στην περιοχή. Ο Μάτσι με τον Τσακλίνα είναι μπροστά του. Το γύρισμα καλό. Πέρασε η μπάλα. Νταμάχου, μπαλιά μεγάλη ψάχνοντας τον Οκόγε που είναι πολύ γρήγορος. Βγήκε στην πλάτη της άμυνας του Λεάντρο, ο οποίος πολύ σωστά. Τώρα στον Κεϊτά. Μάρκαρε αποτελεσματικά ο Γκρίκετς, μπαλιά είναι καλή τώρα για τον Γκελασβίλη που βάζει την μπάλα μπροστά. Προλαβαίνει ο Ντεπίνα όμως να την μπάλα στον Γκόμες. Από εκεί στον Νταμάχου. Και πάλι για τον Γκόμες κάθετα. Θα προλάβει, θα κάνει το γύρισμα, το τακουνάκι, μπάλα θα καταλήξει. Καραλαμπίδη να κάνει το γύρισμα. Πρώτου Βάντερ σε ο Αλεξάνδρου. Όχι αποτελεσματικά. Νταμάου με τη μία. Ο Αγιβή για τον Ζαχαρίου. Υπάρχει παίκτης του ΑΠΟΕΛ στον αγωνιστικό χώρο. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Ζαχαρίου με το αριστερό του τελείωμα. Ο οποίος βγήκε προσωρινά εκτός αγώνα, ζητά άδεια να επιστρέψει. Την παίρνει τώρα το πράσινο φως για την επανείσοδό του στον αγωνιστικό χώρο. Μασί για τον Νταμάου. Θα έχει ενδιαφέρον τώρα να δούμε πώς θα αντιδράσει η Πάφος σε αυτήν την εξέλιξη. Ωραία. Νταμάχου. Μακρινή παλιά διαγώνια Κρυβίας. 11 του απέναντι στον Εθνικό Άχνας. Να δούμε τώρα τον Μουτίνιο όμως από πλευράς Πάφου. Για τον Μάτσι στην περιοχή το σούτι κόντρα το 20 λεπτό. Με τον Παπαδόπουλο ο οποίος πέτυχε το τρίτο του φετινό γκολ. Νταμάχου για τον Αγιβή. Και πάλι στον Νταμάχου. Διαγώνια μπαλιά με στόχο τον Μάτσι, τον βρήκε, έχει μπροστά του τον Τσακλή. Έρχεται βοήθεια και από τον Παπαδόπουλο στο μαρκάρισμα η σέντρα.